Ονομάζομαι Κοσκινάς Μανώλης, είμαι φιλόλογος και μαζί θα κάνουμε τη θεματική ενότητα Ελλάδα, Ευρώπη, Κόσμος. Ας δούμε όμως αναλυτικά τι θα παρακολουθήσουμε. Θα μας απασχολήσουν συγκεκριμένα ερωτήματα. Συγκεκριμένα, τι μας ξεχωρίζει, πώς μας βλέπει ο κόσμος, τι μπορούμε να μάθουμε για τη διαφήμιση και τα χαρακτηριστικά της, ποια είδη κειμένων συνδέονται με αυτή και φυσικά θα δούμε και ορισμένα είδη περιγραφής. Βέβαια, απαντώντας σε όλα αυτά, θα ξεκλέψουμε και λίγο χρόνο για να δούμε και άλλα πράγματα που μπορεί να μας ενδιαφέρουν. Αλλά ας δούμε προσεκτικά το παρακάτω βίντεο. Walking a dream, but I was not dreaming. Over my head, sun rays were beaming. Mystical world. Τι παρατηρήσαμε? Ότι η διαφήμιση είναι καθημερινά γύρω μας παντού. Στους δρόμους, στο διαδίκτυο, στο ραδιόφωνο. Έχουμε σκεφτεί όμως τι κάνει μια διαφήμιση? Στο προηγούμενο βιντεάκι, τι παρατηρήσατε? Με άλλα λόγια, ποια είναι τα χαρακτηριστικά ενός διαφημιστικού κειμένου? Συνοπτικά, μπορούμε να πούμε πως είναι σύντομο, ελκυστικό και επικεντρώνεται στο μήνυμα που θέλει να περάσει. Χρησιμοποιεί διάφορες τεχνικές και αυτά είναι τα μέσα της διαφήμισης. Το προηγούμενο βιντεάκι ήθελε να προβάλλει τη χώρα μας στο εξωτερικό. Τι παρατηρήσατε? Πώς παρουσιαζόταν η χώρα μας? Καλοκαίρι, παραλία, θάλασσα, ήλιος, φυσική ομορφιά. Αυτά δεν είναι Ελλάδα? Εσείς πώς θα διαφημίζετε τον εαυτό σας? Το πρώτο που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας είναι πως ο διαφημιστικός χρόνος είναι λίγος και περιορισμένος. Και γι' αυτό το λόγο, σε αυτό το λίγο χρόνο, θα πρέπει να κάνουμε τα εξής. Να δώσουμε την πληρέστερη δυνατή γνώση προϊόντος και ιδιωτήτων, την επιλογή του κατάλληλου μέσου και τη δημιουργία ενός πρωτότυπου μηνύματος. Αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά μιας διαφήμισης. Όμως, η μορφή που θα έχει το διαφημιστικό μήνυμα ποικίλει. Έτσι έχουμε μήνυμα άμεσα περιγραφικό, μήνυμα αφηγηματικό, μήνυμα με μαρτυρία προσώπου, με επιχειρήματα, επεξηγηματικό, αλλά και μήνυμα ευρηματικό. Τώρα, που είδαμε κάποια βασικά στοιχεία της διαφήμισης, για δείτε το βίντεο. Πόσα στοιχεία διαφήμισης μπορείτε να βρείτε? Και μία αποστολή για εσάς στο σπίτι. Δημιουργήστε ένα διαφημιστικό κείμενο, αφηγηματικό ή επιχειρηματολογικό, ό,τι εσείς θέλετε. Θυμηθείτε, η διαφήμιση πρέπει να είναι σύντομη, άρα λίγες λέξεις. Ποια στοιχεία της χώρας μας θα θέλετε να προβάλλετε? Για να σας βοηθήσω λίγο. Φυσική ομορφιά, νησιά, παραλίες, ήλιος, πολιτιστικός πλούτος, φιλοξενία κόσμου, μοναδικές μεσογειακές γεύσεις, ποικιλομορφία εμπειριών. Κλείνοντας, ξέρω πως μερικοί μπορεί να αναρωτηθήκατε. Εντάξει, αφήγηση το καταλαβαίνω. Επιχείρημα όμως, παιδιά, δεν πρέπει να ξεχνάτε πως τα κείμενα δεν είναι μια κατάσταση άσπρο ή μαύρο. Αρκετά όμως με αυτά. Για να δούμε πώς πιστεύετε πως μας βλέπουν στο εξωτερικό. Ποια πιστεύετε πως είναι η θέση της Ελλάδας στον κόσμο? Ας δούμε αναλυτικά όλα αυτά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, γεια σας και σας ευχαριστώ πολύ.